Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε η IGM Ιωάννα και σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο εδώ στο On Air, το podcast της IGM Ιωάννα 2024. Ένα μικρό intro για μας, πριν καλωσορίσουμε την ξεχωριστή μας καλεσμένη για σήμερα. Εμείς είμαστε μια διεπιστημονική ομάδα φοιτητών, όπως έχουμε πει και στο προηγούμενο επεισόδιο, και συμμετέχουμε και φέτος στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Συνθετικής Βιολογίας IGEM, εκπροσωπώντας το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και την πόλη μας. Όπως αναφέραμε, στην ομάδα ξεκινήσαμε από τη σύλληψη της ιδέας και πλαισιώνουμε το project μας στην Άτροπο, τόσο εργαστηριακά όσο και σε πολλούς άλλους τομείς, όπως είναι ο κοινωνικός τομέας, ο επιχειρηματικός τομέας κλπ. Φέτος λοιπόν η ομάδα επιχειρεί να εισάγει μια θεραπευτική αλλά και ενδυνάμει προφυλακτική μέθοδο για την αντιμετώπιση της εγκεφαλίτιδας που προκαλείται από την ασθένεια του ιού του Δυτικού Νείλου. Λέγοντας λοιπόν ιός του Δυτικού Νείλου, δεν μπορούσαμε να έχουμε κάποιον άλλον πέρα από την γλυκύτατη μας καλεσμένη και ξεχωριστή, την κυρία Χριστίνα, κυρία Ναλμπάνη Χριστίνα. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας, κυρία Είναι Χριστίνα. μεγάλη μας χαρά που είστε εδώ σήμερα. Είμαστε πάρα πολύ συγκινημένοι και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ, γιατί πραγματικά πρέπει να ακούγονται φωνές σαν τις δικές σας. Αλλά θα θέλατε αρχικά, έτσι, για να γνωριστούμε λίγο μεταξύ μας, να μας πείτε δύο λόγια για σας, από πού είστε, τι επάγγελμα κάνετε και ό,τι άλλο θέλετε για σας, οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε να ακουστεί. Ναι, είμαι η Ναλμπάντη Χριστίνα, είμαι 46 χρονών και μένω στο Λιβαδοχώρι Σερών, σε ένα χωριό του Δήμου Ηράκλειας που είναι κοντά στη λίμνη Κερκίνη. Πολύ ωραία. Τώρα, θα θέλαμε να σας πάμε λίγο πίσω στο χρόνο, πριν νοσήσετε, και να μας πείτε αν είχατε ακούσει ποτέ για τον ιό του Δυτικού Νείλου και τι προκαλεί. Γενικότερα, αν υπήρξε κάποια ενημέρωση από οποιονδήποτε, είτε από την πολιτεία, είτε αν είχατε ακούσει κάτι στο χωριό, είτε από οπουδήποτε. Πριν νοσήσω από τον ιό του Δυτικού Νείλου, δεν γνώριζα πολλά για τον ιό, μόνο ότι ένα κουνούπι μπορούσε να επιφέρει το θάνατο σε άτομα μεγάλης ηλικίας. Θυμάμαι τον Αύγουστο του 2019, μας είχαν ενημερώσει για ένα κρούσμα στο διπλανό χωριό, στο Στριμονικό, και ότι θα γίνονταν ψεκασμοί. Το συγκεκριμένο το θυμάμαι γιατί μια φίλη μου είχε στείλει μήνυμα, ανησυχούσε για το μωρό της και ρωτούσε για τους ψεκασμούς. Τελικά δεν είχαν ψεκάσει στο χωριό μας, αλλά ούτε και μας είχαν ενημερώσει για το πώς πρέπει να προσέχουμε και το τι θα μπορούσαμε να πάθουμε από το κουνούπι του Δυτικού Νείλου. Ούτε στις ειδήσεις φαντάζομαι ότι είχατε ακούσει κάτι. Όχι, δεν είχαμε ακούσει κάτι, ναι. Άρα ήταν πολύ δύσκολο ζώντας στην άγνοια και μην Ναι. ξέροντας τι μπορεί να συμβεί. Η αλήθεια είναι ότι όταν με τσίπησε το κουνούπι του Δυτικού Νείλου, ήμουν το δεύτερο κρούσμα. Σχεδόν ταυτόχρονα υπήρχε ένα κρούσμα. Ήταν μια γιαγιά η οποία είχε πεθάνει. Αλλά ήταν ακριβώς τις ίδιες μέρες, οπότε δεν είχαμε ακούσει τίποτα. Δεν είχαμε προλάβει να ακούσουμε για να προστατευτούμε. Και Θα μπορούσατε να μας πείτε. Συγγνώμη, Μαριέτα. Όχι, είπες. Εγώ θα έλεγα ότι απλά αυτός είναι και ένας από τους λόγους για τους οποίους θέλαμε να μιλήσουμε και μαζί σας, γιατί και εμείς συνειδητοποιούμε μέσω αυτού του project ότι δεν υπάρχει καθόλου ενημέρωση πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, σε όποιον τον λέμε, μας λένε υπάρχει όντως αυτό το πρόβλημα και είναι τόσο σοβαρό όσο μας το λέτε. Και εμείς τους λέμε ναι, και μας κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση αυτό. Ναι, όταν τον έβασα στο Facebook ότι με είχε τσιμπήσει το κουνούπι του Δυτικού Νείλου, μου έστειλε ένα μήνυμα και μου λέει: σε ποια χώρα ζεις εσύ? Ακριβώς. Δηλαδή δεν το πίστευε. Δεν το πιστεύουμε αυτό ότι είναι το τόσο πράγμα. κοντά μας αυτό το πρόβλημα, πραγματικά. Εσείς νοσήσατε το 2019, σωστά? Όχι, εγώ ήμουν το 20. Νοσούσα Ήσασταν το το 20. 20. Ναι. Ωραία, γιατί υπάρχει μια κινητοποίηση έτσι, τους τελευταίους μήνες, θα πω χρόνο ίσως, που κάπως έχουμε αρχίσει λίγο να ενημερωνόμαστε από τις δημόσιες αρχές εξαιτίας των πολλών κρουσμάτων. Αλλά και πάλι, όπως είπε και η Μαριέτα, ακόμη χρειαζόμαστε πολλή δουλειά έτσι, σαν κοινωνία. Συμφωνώ σε αυτό. Κυρία Χριστίνα, μήπως θα μπορούσατε να μας περιγράψετε έτσι τις σκέψεις, τα συναισθήματά σας
Όταν ακούσατε για αυτό το πρώτο κρούσμα που είπατε και μετέπειτα όταν μάθατε ότι ήσασταν εσείς στο επόμενο, πώς νιώσατε, πώς αντιδράσατε? Ήμουνα με εγκεφαλίτιδα και ήμουνα στεφαμένα, δεν ένιωθα πολλά πράγματα, οπότε απλά το δέχτηκα σαν πληροφορία. Δεν Άρα ένιωθα πολλά μια πράγματα. κατάσταση μουδιάσματος στο εγκεφάλαιο, ας το πούμε. Δεν μπορούσατε Ναι. να περάσετε δηλαδή. Ωραία. Άρα Δεν ένιωθα συναισθήματα. Αυτό μου το είπε και μία ψυχολόγος αργότερα στο κέντρο αποκατάστασης, ότι το διάστημα εκείνο δεν είχα συναισθήματα λόγω της εγκεφαλίτιδας. αλλά Ωραία. πριν από αυτό, πώς σας φαινόταν η όλη κατάσταση? Δηλαδή, όταν ακούσατε για το πρώτο κρούσμα και Δεν είχα ακούσει για το πρώτο, άκουσα μετά που με τσίμπησε το κουνούπι. Ότι μια γιαγιά ταυτόχρονα με μένα ότι νοσούσε και ότι είχε πεθάνει. Α, Οπότε δεν, ναι. Ας ξεκινήσουμε έτσι λίγο από την αρχή τα πράγματα, εφόσον ήρθε και η κουβέντα στην ασθένεια. Εσείς πώς το καταλάβατε ότι είχατε νοσήσει καταρχάς, πώς ξεκίνησε και πώς εξελίχθηκε? Ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Από την αρχή, ναι. Ήταν Κυριακή 12 Ιουλίου, ημέρα γιορτής, και θυμάμαι ότι είχαμε πάει με μια φίλη μου στην Λίμνη Κερκίνη και καθίσαμε σε μια καφετέρια. Ήταν απόγευμα και θυμάμαι ότι βραδιαστήκαμε και μόλις είχαν βγει τα κουνούπια και σαν να με τσίπησε ένα κουνούπι στο πόδι και έτσι σηκωθήκαμε και φύγαμε. Τις επόμενες ημέρες θυμάμαι ότι είχα συμπτώματα ιωσής, ήμουνα πάρα πολύ κουρασμένη, πονούσαν τα μάτια μου, είχα πονοκέφαλο και στις επόμενες μέρες είχα υψηλό πυρετό, ο οποίος ήταν συνεχής και δεν έπεφτε παρής ποτέ. Είχα αρχίσει να κάνω εμετούς και με την ιδέα ότι έχω βαριά μορφής γαστρεντερίτιδα πήγα στο κέντρο υγείας, στο Στρουμονικό δίπλα. Εκεί μου κάνανε μία ένεση και γύρισα στο σπίτι. Την επόμενη μέρα, Σάββατο, θυμάμαι, βράδυ, δεν μπορούσα να περπατήσω, δεν μπορούσα να δω και ο πυρετός ήταν επίμονος και επέστρεψα στο κέντρο υγείας. Εκεί ο γιατρός κατάλαβε ότι κάτι άλλο συνέβαινε και με έστειλε στο νοσοκομείο των Σερών. Στο νοσοκομείο μου κάνανε γενικές εξετάσεις και μία ακτινογραφία θώρακος και δεν βρήκαν κάτι και οι γιατροί με έδιωξαν στο σπίτι με μία αντιβίωση και μου είπαν ότι σε περίπτωση που δεν πέσει ο πυρετός να επιστρέψω σε 48 ώρες. Θυμάμαι Δευτέρα, δηλαδή μια ολόκληρη εβδομάδα μετά το συμβάν, ετοιμαζόμουν να πάω στο νοσοκομείο και μία φίλη μου είπε να ρωτήσω τους γιατρούς αν έχω τον ιό του Δυτικού Νείλου, γιατί αυτή η φίλη μου ήταν από Πελοπόννησο και είχε περάσει μία παρόμοια περιπέτεια του 2010, σε πιο ελαφριά μορφή. Στο νοσοκομείο μου κάνουν ξανά ακτινογραφία θώρακος, βρίσκουν τα πνευμόνια μου γεμάτα υγρό και θυμάμαι να ρωτάω τους γιατρούς για το Δυτικό Νείλο. Μου κάνανε οσφιονοτιαία παρακέντηση για να βρουν τον ιό. Θυμάμαι ότι την ώρα εκείνη έχω χάσει τις αισθήσεις μου. Μετά την οσφιονοτιαία παρακέντηση να έχω παραισθήσεις και να τραβάω τη μάσκα οξυγόνου από το στόμα. Τις υπόλοιπες 4 ημέρες θυμάμαι ότι έχουν διαγραφεί από την μνήμη μου. Μάλλον ήταν οι μέρες που δρούσε η εγκεφαλίτιδα. Αργότερα οι γιατροί μου είπαν ότι είχα πάθει εγκεφαλίτιδα και μενιγκίτιδα. Συνδυαστικά δηλαδή. Είχατε πάθει Ναι, συνδυαστικά εγκεφαλίτιδα και μενιγκίτιδα. Και μενιγκίτιδα, ναι. Είχα πόνο στον αυχένα, είχα πονοκέφαλο, πόνο στη μέση επί παρακέντηση. Είχα ελαφριά παράλυση των μειών και των νεύρων. Και έτσι θυμάμαι ότι δεν ένιωθα πολλά, ήμουν στα χαμένα. Άρα θεωρείτε ότι χάρη στη φίλη σας χώρισε πιο γρήγορα η διάγνωση? Ναι, πιστεύω όμως ότι οι γιατροί ήταν ενημερωμένοι γιατί μετά έμαθα για την γιαγιά η οποία και αυτή νοσούσε. Οπότε οι γιατροί ήταν ήδη ενημερωμένοι. Και θυμάμαι ότι έβλεπα και διπλά την ατμόσφαιρα να αιωρούνται πιπέρια, έτσι το έλεγα. Είχα διπλοπία. Δυστυχώς ήσασταν... Η κατάσταση, δυστυχώς. Λυπούμαστε που την περάσατε κιόλας. Συνέχισε, Μαριέτα, μου συγχωρείτε. Αυτό θα έλεγα, ότι δυστυχώς ήσασταν μία από τις περιπτώσεις οι οποίες εκδήλωσαν όλα τα
τα πιο άσχημα Όλα. συμπτώματα που θα μπορούσατε να έχετε εμφανίσει. Πραγματικά λυπόμαστε πάρα πολύ που το ακούμε αυτό. Δυστυχώς Εγώ είναι θα... ευαίσθητος ο οργανισμός μου. Ναι. Μα δεν έχει να κάνει μόνο με αυτό, έχει να κάνει με τη φύση της ασθένειας του, ότι είναι μια πολύ βάρβαρη ασθένεια. Προκαλεί πραγματικά αυτό που είπατε μέχρι και παράλυση. Δηλαδή, Ναι, είναι ναι. από τη φύση του έτσι ο ιός, δεν έχει να κάνει μόνο από τον οργανισμό. Γι' αυτό και εμείς θεωρούμε ότι είναι ένα τόσο μεγάλο πρόβλημα και προσπαθούμε να το Ναι, αλλά λένε ότι αντιμετωπίσουμε. μόνο το 1% Του πληθυσμού μπορεί του να... πληθυσμού, ναι, ξέχασα τη λέξη, μόνο το 1% του πληθυσμού τη νοσεί, και εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Θεωρώ ότι δεν ισχύει αυτό. Θεωρείτε ότι νοσούν και απλά δεν εντοπίζουν, ας πούμε... Όχι ότι δεν τυχαίνει να του τσιμπήσει το κουνούπι του δυτικού Νείλου. Δηλαδή το αρνούμε ότι εμένα με τσίμπησε και εγώ νόσησα γιατί έχω χαμηλό νοσοποιητικό και το εμφάνισα. Γιατί όλοι περνούν τον κορονοϊό, είναι ένας ιός και αυτός RNA και όλοι νοσούν σχεδόν από τον κορονοϊό. Γιατί δηλαδή να μην νοσούν όλοι από τον ιό του Δυτικού Νείλου, δεν μου φαίνεται περίεργο. Πώς Ναι. δηλαδή ένας οργανισμός αντιδράει και ο δικός μου δεν αντέδρασε. Που εγώ τον κορονοϊό τον πέρασα εύκολα σχετικά. Μμμ. Μπλέκονται πολλοί παράγοντες δυστυχώς σε αυτά τα ατυχήματα. Δεν μπορούμε να τους ξέρουμε. Χαιρόμαστε που είστε Σίγουρα. καλά τουλάχιστον. Και Ναι, και εγώ δοξάζω το Θεό κάθε μέρα. Μου λέει η γιατρός μου να ανάβω κεράκια κάθε μέρα και να δοξάζω το Θεό. Αυτό μου είπε η γιατρός μου. ναι, ναι. Και μιας που το φέραμε το θέμα, πόσο καιρό σας πήρε να αναρρώσετε σε ένα, ας πούμε, καλό... 6 μήνες. Τόσο 6 πολύ. μήνες. Τόσο πολύ, ναι. Έκανα 6 μήνες να περπατήσω ώστε να μην φαίνομαι σαν ρομπό. Και μετά από αυτό είχατε κάποιες δυσκολίες στην καθημερινότητά σας ή αμέσως επανήλθατε? Επανήλθα, θεωρώ αμέσως. Ανατρέχω σε κάποιες φωτογραφίες και βλέπω ότι ήταν κάπως στραβό το στόμα μου, αλλά εντάξει, σιγά σιγά συνήλθα γιατί είχα πάθει και πάρεση προσώπου. Αυτό ήταν στην ερώτηση με τα στάδια της ασθένειας. Τέλεια. Αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι είστε απόλυτα καλά? Σας έχει αφήσει κάτι, έστω και κάποιο μικρό σύμπτωμα ή ασθένεια από τότε που έχει συμβεί, ή είστε γεροί, δυνατοί? Έχω κάποια ψηλοθέματα με τα νεύρα Μμμ. και έχω και ένα ελαφρύ, όχι συγγνώμη, έχω ένα ήπιο εμφύσιμα στο πνεύμονα. Όταν κάνω δουλίτσες, αισθάνομαι μια δυσκολία στην αναπνοή και όταν έχει ψηλές θερμοκρασίες νιώθω μια δυσφορία. Αυτό είναι, έχετε μιλήσει με κάποιο γιατρό, αν είναι φυσιολογικό μετά από αυτό που περάσατε, ή αν θα μπορέσει να διορθωθεί στην πορεία? Μου είπαν, η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω ψάξει πολύ, αλλά μου είπε ο γιατρός ότι επειδή δεν είχα βγάλει αξονική πριν το κουνούπι, δεν μπορούμε να τη συγκρίνουμε. Ότι το ήπιο εμφύσιμα εμφανίζεται στους καπνιστές. Μμμ. Εγώ όμως δεν είμαι καπνίστρια, οπότε θεωρώ ότι είναι από το κουνούπι, ότι το κουνούπι δηλαδή φταίει για το ήπιο εμφύσιμα, γιατί πριν δεν ένιωθα αυτή τη δυσφορία στη ζέστη. Υπήρξε κάποια φάση στην οποία να είχατε αισθανθεί ότι βρίσκεστε κατά κάποιο τρόπο σε ένα διέξοδο, ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα, σαν να είχατε απογοητευτεί? Δηλαδή, η ψυχολογία σας, παρόλο που είπατε πριν ότι δεν μπορούσατε να νιώσετε, είχατε βρεθεί ποτέ σε κάποια κατάσταση που να λέτε δεν μπορώ άλλο, δεν αντέχω? Ότι δεν θα τα βγάλετε πέρα? Δεν το ένιωσα ποτέ αυτό, ποτέ. Γιατί όντως ήμουν σταθαμένη και δεν ένιωθα πολλά πράγματα. Και στο κέντρο αποκατάστασης σε όλες οι νοσοκόμες μου λέγανε είσαι η μόνη που δεν παραπονιέται, γιατί δεν παραπονιέσαι. Δηλαδή δεχόμουν διαμαρτύρητα ό,τι μου συνέβαινε. Θέλετε να παραπονεθείτε, αλλά δεν μπορούσατε δυστυχώς. Ναι, δεν. Άρα, Και δεν παρακαλήσα ούτε καν το Θεό να με βοηθήσει, ούτε σε αυτό το σημείο έφτασα. Ήμουνα τόσο... Άρα, για να καταλάβω λιγάκι την διαφοροποίηση, αν κατάλαβα καλά, ουσιαστικά αυτό που δεν νιώθατε προερχόταν λόγω της ασθένειας, δηλαδή το ότι δεν νιώσατε κάποια στιγμή ότι δεν μπορείτε, αυτό που λέει η Μαριέτα, είναι εξαιτίας της απάθειας των συναισθημάτων, λόγω της ασθένειας? Πιστεύω ναι. Μου το είπε και η ψυχολόγος στο κέντρο αποκατάστασης, γιατί δεν μπορούσα να κλάψω. Και μου το είπε αυτό η ψυχολόγος, ότι δεν έκλαψες. Λέω ναι. Και όντως μετά από 2 μήνες μετά το κουνούπι θυμάμαι ότι έκλαψα. Όταν με πήρε μία φίλη τηλέφωνο και με άκουσε στο τηλέφωνο πώς μιλούσα και μου είπε πώς έγινες έτσι, και τότε με έπιασε το παράπονο και άρχισα να κλαίω. 2 μήνες μετά.
Αν επιτρέπετε η ερώτηση που θα σας κάνω, εσείς αποφασίσατε να επισκεφτείτε αυτό το κέντρο υποκατάστασης αφού είδατε ότι δεν μπορούσατε να εκφράσετε συναισθήματά σας ή σας το είχε συστήσει κάποιος? Σας ανησύχησε? Περισσότερο επειδή δεν μπορούσα να περπατήσω. Μου είχαν πει ότι καλά είναι να πάω σε κάποιο κέντρο αποκατάστασης και θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να σκηθώ στο σπίτι, να κάνω φυσικοθεραπείες και δεν ήθελα να επιπαρυνθώ και στους δικούς μου. Οπότε το κέντρο αποκατάστασης ήταν η μόνη λύση. Γενικότερα, Μπράβο σας, κύριε. ναι, μπράβο σας. Και τώρα θα ήθελα να ρωτήσω γενικότερα σε όλο αυτό το ταξίδι και στην αποκατάσταση αλλά και κατά τη διάρκεια της νοσηλείας σας. Αυτό που είπατε πριν αναφορικά με τις νοσοκόμες, ότι σας έλεγαν ότι είστε η μόνη που δεν παραπονιέται. Γενικότερα η στάση και του ιατρικού και του νοσηλευτικού προσωπικού απέναντί σας πώς ήταν, δηλαδή σας ενθάρρυναν, ήταν κοντά σας, ό,τι χρειαζόσασταν σας το έδιναν, πώς ήταν λίγο γενικότερα η αντιμετώπιση που είχατε και στην αποκατάσταση αλλά και κατά τη διάρκεια των βαριών συμπτωμάτων της ασθένειας. Ναι, στο νοσοκομείο θυμάμαι ότι οι γιατροί ήταν όλοι, μου είπαν δηλαδή ότι ήταν όλοι από πάνω μου, μου είχαν δώσει ό,τι φάρμακο υπήρχε και εκ των υστέρων έμαθα ότι είχα γίνει και αντικείμενο έρευνας. Στο κέντρο αποκατάστασης οι φυσικοθεραπευτές ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικοί, πάρα πολύ καλοί, όλο το προσωπικό, δεν έχω κανένα παράπονο. Αν επιτρέπετε, αυτή η έρευνα αφορούσε την έξαρση του ιού στην Ελλάδα ή ήταν γενικότερα τύπου για να ανακαλύψουν ίσως τα συμπτώματα που κάνει ο ιός? Δηλαδή ήταν στατιστική έρευνα για τα κρούσματα για όλα αυτά ή είχε να κάνει πιο... Αν γνωρίζετε φυσικά, δεν, από περιέργεια ρωτάω. Ναι, δεν μου είπε η γιατρός κάτι, αλλά εγώ θεώρησα περισσότερο ότι έγινε για την θεραπεία που δόθηκε. Μου είπε ότι δεν βάλαν το όνομά μου, η γιατρός, αλλά με είχε ενημερώσει ότι τη χρονιά εκείνη, το 20 δηλαδή, είχαν κάνει 70 παρακεντήσεις. Γεγονός που αποδεικνύει ότι στην περιοχή μας τότε δεν είχαν γίνει κατάλληλοι ψεκασμοί. Και πέρα από τους ψεκασμούς... Ναι, πες Ιωάννα, συγγνώμη. Συγγνώμη λίγο, Μαριέτα, να παραμείνουμε στη θεραπεία. Έτσι όπως το ψάχνουμε εμείς ένεκα του project μας στην Άτροπο, μέσα από πολλές έρευνες, ανακαλύπτουμε ότι δεν υπάρχει θεραπεία στοχευμένη ακριβώς στην εγκεφαλίτιδα που προκαλείται από τον ιό του Δυτικού Νείλου. Φαντάζομαι ότι και εσείς έχετε την ίδια ενημέρωση και θα ήθελα να μου πείτε ως προς αυτό τι θεραπεία ακριβώς λαμβάνετε. Δηλαδή, λαμβάνετε θεραπεία για τα επικείμενα νοσήματα που προκύπτανε? Δεν γνωρίζω πολλά πράγματα. Μου είπαν ότι ό,τι φάρμακο είχε και δεν είχε μου το έδωσαν. Και ήμουν έτοιμη να μπω στην εντατική. Τη γλίτωσα πάρα λίγο. Και εμείς ακριβώς γι' αυτό ευτυχώς τη γλιτώσατε. Και εμείς ακριβώς γι' αυτό το λόγο... Μου είχαν πει, συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι αν κάπνιζα ότι θα είχα πεθάνει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το γεγονός ότι κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός και μερικές φορές ακόμα μπορεί να είναι πολύ επιβαρημένος οργανισμός και αυτό να κάνει χειρότερα τα πράγματα σε όλες τις ασθένειες, να το τονίσουμε. Και θα ήθελα να πω με αφορμή αυτό που είπε η Ιωάννα και με αυτό που είπατε με τα φάρμακα, ότι εμείς γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ξεκινήσαμε αυτό το project, επειδή δεν υπάρχει κάποια θεραπεία προς το παρόν και γι' αυτό και είναι τόσο δύσκολη αυτή η ασθένεια, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να σου λένε κιόλας ότι είσαι άρρωστος από κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το θεραπεύσουμε πλήρως. Και θα θέλαμε ίσως να σας εξηγήσουμε λίγο για τη δική μας την προσέγγιση σε αυτό και να σας ρωτήσουμε πώς σας φαίνεται. Εμείς πρακτικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε κατά κάποιο τρόπο μια, όπως είπε και η Ιωάννα, θεραπευτική, παύλα προφυλακτική ενδυνάμει αγωγή. Δηλαδή να προστατέψουμε, να προλάβουμε κατά κάποιο τρόπο την ασθένεια από το τσίμπημα μέσω μιας τεχνολογίας επεξεργασίας του RNA, που έχετε ακούσει και με τον COVID, όλα ακούγαμε RNA, είναι πάρα πολύ χρήσιμα μόρια σε εμάς στη βιολογία. Αλλά με πολύ απλά λόγια αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε ένα ψαλίδι, το οποίο θα καταστρέφει τον ιό. Εσάς μια τέτοια θεραπεία πώς θα σας φαινόταν? Δηλαδή θα ήσασταν δεκτικοί απέναντι σε ένα τέτοιο είδους θεραπεία που αφορά, ας πούμε, ιδιαίτερα τα νευρικά κύτταρα, που είναι πάρα πολύ σημαντικά κύτταρα προφανώς και κάνει όλα αυτά τα σοβαρά συμπτώματα? Εσείς σαν ασθενείς θα τη δεχόσασταν ενδεχομένως? Πώς θα σας φαινόταν? Ποια θα ήταν η αντίδρασή σας αυτή αν εγώ ήμουν ο γιατρός σας και σας έλεγα θα σας εφαρμόσω αυτή τη θεραπεία? Ναι, δεν θέλω να ζήσει κανείς αυτό που έζησα εγώ και είναι ελπιδοφόρο το ότι προσπαθείτε να αντιμετωπίσετε τον ιό του Δυτικού Νείλου.
Οπότε, δεδομένου ότι έγινα πειραματόζωο, να το πω, εν αγνία μου, θεωρώ ότι θα έπαιρνα οποιαδήποτε θεραπεία μου δινόταν. Μμμ. Τέλεια. Τέλεια. Είναι πολύ Αυτό σημαντικό. πραγματικά, Μπράβο ναι. σας. Ναι. Εμείς σας ευχαριστούμε, γιατί εσείς είστε οι άνθρωποι που μας δίνετε στην ουσία το κίνητρο να συνεχίζουμε σε αυτό που κάνουμε, Μπράβο γιατί σας, είναι πάρα πολύ παιδιά. δύσκολο. Σας Ναι. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχα διαβάσει ότι δεν υπάρχουν θεραπείες και δεν υπάρχουν και εμβόλια. Όσο και επειδή το Είχα ποσοστό των, διαβάσει. ας πούμε, των ασθενών δεν εμφανίζουν συμπτώματα και είναι πολύ μικρό αυτό που οδηγείται στις δικές σας περιπτώσεις, δυστυχώς ίσως δεν έχει δοθεί η απαραίτητη σημασία. Δεν ξέρουμε το λόγο προφανώς, αλλά έτσι φαίνεται από τα στατιστικά. Ίσως Μμμ. να προσθέσω εδώ ότι ακούγεται ένα φαινόμενο μακρινό, επειδή έχει προκύψει και από μια πολύ μακρινή χώρα από εμάς. Ωστόσο, είναι και καιρός να συνειδητοποιήσουμε, όπως συνειδητοποιεί και το κράτος μέσω του ΕΟΔΗ, ότι είναι πιο κοντινό από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή, και ειδικότερα στις πόλεις που υπάρχει η λίμνη, δηλαδή είναι σημαντικό το ότι είπατε ότι ήσασταν κοντά στη λίμνη. Ναι, Έτσι είναι και η δική μας η πόλη, γι' αυτό και εμπνευστήκαμε από σωστά. αυτό και βιώμαστε Μμμ. στα Ιωάννινα. Οπότε μπορεί να ακούγεται μακρινό, αλλά τελικά αποτελεί ένα κοντινό και οικείο καθημερινό πρόβλημα, ας πούμε, που δεν χρειάζεται να ταξιδέψεις μακριά για να το συναντήσεις. Εγώ θα έλεγα, Ιωάννα, πάνω σε αυτό που είπες, ότι δεν είναι καθόλου μακρινό. Δηλαδή, Ναι, ναι. και πλέον με όλα αυτά που γίνονται και έχουμε και την τεχνολογία να επικοινωνούμε τα πάντα, κάτι το οποίο γίνεται σε ένα κομμάτι του κόσμου, αυτόματα επηρεάζει και όλα τα υπόλοιπα. Είτε είναι ασθένεια είτε δεν είναι, πλέον όλα είναι αλληλένδετα. Και δεν είναι και Εννοείται, μακριά εννοείται. από εμάς η Ουγκάντα που ξεκίνησαν όλα. Εννοείται, Άμα το έχεις δεις σαν γη. Οπότε, έχεις απόλυτο δίκιο. Ναι, ναι, πόσο ναι. μάλλον και τα Εννοούσα Γιάννενα. ότι εννοούσα ξεκάθαρα τοπικά, ας πούμε, ότι κάποιοι θεωρούν ότι, ας πούμε, ο ιός του Δυτικού Νείλου δεν είναι στην Ελλάδα ή δεν αποτελεί πρόβλημα στην Ελλάδα, αλλά έμπρακτα βλέπουμε καθημερινά ότι αποτελεί πρόβλημα. Δηλαδή και αργότερα ίσως αποτελέσει και πολύ πιο σοβαρό, με περισσότερα κρούσματα να συμβαίνουν κλπ. Μα φέτος νομίζω είχαμε και πάρα πολλά κρούσματα σε σύγκριση με άλλες χρονιές. Δηλαδή έχουμε Ακριβώς. σίγουρα ήδη 100 και τα 76 από αυτά έχουν και συμπτώματα νευρολογικής φύσης. Μμμ. Και στα Γιάννενα Να φυσικά. φανταστείτε το 20-70 ήταν μόνο στις αίρες, τα περισσότερα δηλαδή. Πολύ Αν ήταν σημαντικό. όλα 100, τα 70 ήταν στις αίρες. Ναι, Πραγματικά. τότε. Ιδιαίτερα και τώρα που και με την κλιματική αλλαγή έχουμε ακραίες θερμοκρασίες, ειδικά στην Ελλάδα. Δηλαδή όλα αυτά τα σαραντάρια που χτυπάμε κάθε καλοκαίρι, όλα αυτά ευνοούν τον ιό να εξαπλώνεται. Πραγματικά η κλιματική αλλαγή δηλαδή είναι κάτι το οποίο εξαρτάται από εμάς και εμείς στην ουσία είμαστε αυτοί που το επιδεινώνουμε κάθε χρόνο και γίνονται τα πράγματα χειρότερα. Όσο μακριά και να είναι η πηγή του προβλήματος, η κλιματική αλλαγή το έχει κάνει. Εμείς να την είναι τροφοδοτούμε όμως. Λοιπόν, να προχωρήσουμε. Συνεχίζουμε. Χριστίνα, δεδομένου ότι ακόμα δεν υπάρχει θεραπεία, εσείς ως πρώην ασθενής, τι θα συμβουλεύατε τον κόσμο να κάνει έτσι ώστε να προστατευτούμε από αυτόν τον ιό? Δηλαδή, ποια είναι η γνώμη σας πάνω στα μέτρα που πρέπει να λάβουμε ως απλοί πολίτες και πέρα από αυτά που μας συνιστούν οι γιατροί, κατά την άποψή σας? Ότι πρέπει να δίνουν περισσότερο σημασία στις ενημερώσεις για τον ιό του Δυτικού Νείλου, να προστατεύονται. Η αλήθεια είναι ότι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διαβάζω πάρα πολλά κοροϊδευτικά και ειρωνικά σχόλια για τον ιό του Δυτικού Νείλου και με ενοχλεί πάρα πολύ. Δικαίως. Θα πρέπει να χρησιμοποιούν, να παίρνουν αντικουνοπικά μέτρα και να αποφεύγουν τις ώρες αιχμής της δραστηριότητας των κουνουπιών. Φέτος εμείς έχουμε πάρα πολλά κουνουπιά στο χωριό. Πάρα πολλά. Ήταν δύσκολο καλοκαίρι και φέτος. Εσείς που Γενικά πιστεύετε... το καλοκαίρι είναι της έξαρση ο ιός, επειδή καταλαβαίνετε λόγω των συνθηκών. Έμαθα ότι κοντά στη λίμνη Κερκίνη ψεκάζουν και φέτος δεν είχε πολλά κουνούπια, αλλά στο χωριό όμως έχει πάρα πολλά. Νομίζω ότι δεν ψέκασαν καθόλου φέτος. Ήταν λίγο τρομακτικό το καλοκαίρι. Αρκετά, φαντάζομαι μετά από αυτό που περάσατε Ναι. κιόλας. Ναι, πέρασα ένα σοκ τον Να Ιούλιο. Να σταθούμε λίγο στην κοινή γνώμη που είπατε.
είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή η κοινή γνώμη και η ενημέρωση και η στάση της κοινή γνώμης είναι και ο λόγος που προσπαθούμε και εμείς σαν ομάδα να κάνουμε και το podcast αλλά και όλη τη δράση μας. Όντως πάρα πολύ στενάχωρο και στενάχωρο προσωπικά για εσάς. Δεν το συζητάω. Δηλαδή όλη αυτή η ψυχολογική πίεση που θεωρώ ότι λαμβάνεται μέσα από αυτό όντας ασθενή, όντας πρώην ασθενής, με συγχωρείτε, είναι πάρα πολύ λυπηρή. Αλλά αυτό δημιουργεί και ένα κλίμα μη ενημέρωση και στους ανθρώπους που δεν το έχουν περάσει και δεν μπορούν να καταλάβουν τι σημαίνει. Δηλαδή, εσείς που το έχετε περάσει, αντικειμενικά μπορείτε να καταλάβετε τι είναι αλήθεια και τι όχι. Αλλά δημιουργείται ένα κλίμα παραπληροφόρησης και πρέπει να σταθούμε σε αυτό και στο podcast, αλλά και γενικά στην αντιμετώπιση των προβλημάτων στη ζωή, θεωρώ. Έτσι. Αναφέρετε και αυτό το περιστατικό που λέτε ότι κοροϊδεύουν στα social media και αυτό είναι ακόμα Ακριβώς. πιο άχωρο. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω πάνω σε αυτό, όταν λέτε ότι κοροϊδεύουν, εννοείται, τι ακριβώς εννοείτε, δηλαδή τι είδους κοροϊδία ήταν, ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο ή ότι... Δεν Ότι ξέρω. τον έφερε η κυβέρνηση, ότι... Α, Ναι, σε αυτό το... οκ. Ναι, Πραγματικά. Ότι είναι υπερβολικό, ότι σίγουρα Ακριβώς. δεν παθαίνεις κάτι τέτοιο. Εγκεφαλίτιδα, μενιγίτιδα, δεν πιστεύουν. αυτό είναι απόρρια της παραπληροφόρησης και της μη ενημέρωσης, όπως καταλαβαίνετε. Και Και γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό να υπάρχει ενημέρωση, γιατί όπως είπατε και εσείς τότε που αρρωστήσατε δεν υπήρχε ενημέρωση. Δηλαδή, τι θα γινόταν Δεν άμα δεν το υπήρχε. μαθαίνατε από τη φίλη σας. Αυτό, δηλαδή, είτε η ενημέρωση υπάρχει, πρέπει να υπάρχει και σωστή ενημέρωση, δεν αρκεί να υπάρχει απλά η ενημέρωση. Γιατί άμα Και υπάρχει τώρα- λάθος, συμβαίνουν αυτά που μας είπατε και εσείς. Και δυστυχώς Ακριβώς. είναι η κατάσταση και με τα κρούσματα και με την εξάπλωση του ιού. Και δεν ξέρω, εσείς πιστεύετε ότι με το πέρασμα των χρόνων υπάρχει ενημέρωση περισσότερη σε κάποιους τομείς όσον αφορά είτε την πρόληψη, είτε κάποιες θεραπευτικές, όχι θεραπευτικές και υποστηρικτική θεραπεία, γιατί είπαμε ότι δεν υπάρχει. Πιστεύετε ότι έχει βελτιωθεί κάπως η κατάσταση αυτό? Λόγω του κορονοϊού, λόγω της ευλογιάς των πυθίκων, θεωρώ ότι δεν υπάρχει πάλι ακόμη ενημέρωση για τον ιό του Δυτικού Νείλου. Ίσως τα επόμενα χρόνια να ενημερωνόμαστε περισσότερο. Άρα λέτε ότι παρόλο που υπήρξαν και αυτές οι εξάρσεις που είχαν ακόμα μεγαλύτερο αντίκτυπο, πάλι δεν προσδίδουμε σημασία σε περιστατικά. Ναι, έτσι πιστεύω. Δυστυχώς. Ναι. Να πω ότι σε αυτό το σημείο καταρχήν θα αφήσει λίγο άναυδους, από ό,τι βλέπετε άναυδες, με όλες τις πληροφορίες που έχουμε μοιραστεί εφ' της ύλης. Θεωρώ ότι δεν έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα και επικοδομητική συζήτηση. Από την πλευρά μας εμείς δεν έχουμε κάτι να προσθέσουμε. Θα θέλαμε φυσικά, αν και εσείς το επιθυμείτε, να αφήσετε κάποιο μήνυμα, είτε κοινωνικό, είτε προσωπικό, ή οτιδήποτε θα θέλατε εσείς να ακουστεί. Ναι, Έτσι, να για δίνουν επίλογο. περισσότερο σημασία στις ενημερώσεις και στις ειδήσεις για τον ιό του Δυτικού Νείλου και να προφυλάσσεται ο κόσμος, γιατί κανένας δεν ξέρει τι τον σημερώνει. Και χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Αυτό. Εσείς θα θέλατε να μας ρωτήσετε κάτι, είτε επιστημονικό είτε όχι, για την ομάδα, οτιδήποτε, και για τον ιό, άμα θέλετε κάτι, Μου είχατε οτιδήποτε. πει ότι, ναι, μου είχατε πει ότι θα μιλούσαμε για την εγκεφαλίτιδα. Στα όρια, να το πω, που δράει η εγκεφαλίτιδα είναι και η πάρηση του προσώπου και η παράλυση των νεύρων και των μυών. Είναι όλα μαζί. Νομίζω Ή είναι νομίζω κάτι είναι. ξεχωριστό. Νομίζω Να μπορεί σας να πούμε. Ναι, Ιωάννα, θες, πες εσύ. Ναι, βεβαίως. Εμείς μόνο στηριζόμενοι από τις έρευνες που έχουμε κάνει και από το επιστημονικό υπόβαθρο που είμαστε αυτή τη στιγμή, διότι είμαστε προπτυχιακοί φοιτητές, θεωρούμε πως όλα τα επικείμενα συμπτώματα προέρχονται από εκεί. Φυσικά αυτό χρήζει άπειρης μελέτης και επιπλέον βιβλιογραφία για να ανακαλύψουμε ακριβώς την αλυσίδα και την αντίδραση που προκαλεί το ένα το άλλο. Αλλά η εγκεφαλίτιδα ως μια τόσο σοβαρή νόσος επιφέρει όλα τα δυσάρεστα συμπτώματα αυτά που αναφέρατε, που είναι πέρα για πέρα αληθινά και συνέβησαν σε εσάς, εννοείται, και τα ζήσατε. Αλλά ναι, είναι και αυτό. Βέβαια, θα πω εγώ ότι συνδυαστικά με νεγκίτιδα και εγκεφαλίτιδα μπορεί να έχει
μπορεί να έχει προκαλέσει και όλη αυτή την έξαρση, αλλά επειδή η εγκεφαλίτη έχει να κάνει με το νευρικό σύστημα, σε παθολογικό επίπεδο είναι η παράλυση και όλα τα συμπτώματα που αναφέρατε είναι πάρα πολύ πιθανά και συνδεόμενα. Και όπως Μμμ. είπαμε, είναι και πολλοί παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν το ανοσοποιητικό, οπότε γίνεται ακόμα πιο απρόβλεπτο. Ακριβώς. Δηλαδή πρέπει να αντιμετωπίζουμε τον καθένα ξεχωριστά σε κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας γενικός κανόνας. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα Νομίζω Εγώ ότι ευχαριστώ. μετά από αυτό το podcast ο κόσμος μπορεί να μάθει πράγματα. Όποιος το αμφισβητεί μπορεί να παρακολουθήσει αυτό το podcast, διότι και εσείς αλλά και εμείς που μελετάμε το πρόβλημα είναι πέρα για πέρα αληθινό. Χρήζει θεραπεία και έχει και μέλλον να εξελιχθεί και ως προς την ενημέρωση και ως προς την αντιμετώπιση και ως προς την αποδοχή του προβλήματος και το αγκάλιασμα μέσα εισαγωγικά, έτσι, να αποδεχτούμε ότι υπάρχει το πρόβλημα Ναι. και να το λύσουμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα μπορούμε. Ε, εγώ θα ήθελα, αν και τα κορίτσια δεν έχουν κάτι να προσθέσουν, να σας υπερευχαριστήσουμε για μία ακόμα φορά και να σας τονίσουμε ότι είναι σημαντικό και συγκινητικό να ακούγονται οι φωνές σας, η φωνή τέτοιων ανθρώπων. Σας ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ και εγώ σας ευχαριστώ από τη μεριά μου. Πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ συγκινητική εμπειρία και για εμάς. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σας γνωρίσαμε, γιατί πιστεύουμε ότι κάθε άνθρωπος με τον οποίο μιλάμε έχει να δώσει κάτι ξεχωριστό. Γιατί η επιστήμη, είπαμε, δεν είναι απλά κλεινόμαστε σε ένα εργαστήριο και κάνουμε τα πειράματά μας. Η επιστήμη είναι να μιλάς με τον κόσμο, να βλέπεις τι πρόβλημα υπάρχει. Ας πούμε, αυτό που μας είπατε και εσείς, πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε. Πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, έχουμε μάθει πάρα πολλά πράγματα από εσάς. Και πραγματικά, όπως είπε και η Ιωάννα, πρέπει να ακούγονται όλες αυτές οι φωνές εκεί έξω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τέλος, ένα ευχαριστώ και από μένα. Και να σας πούμε ότι ελπίζουμε να νιώθετε ότι και εμείς κάνουμε κάτι για εσάς αυτή τη στιγμή, όχι μόνο εσείς για εμάς, γιατί είναι πολύ σημαντική αυτή η συμβολή σας. Όχι μόνο στο project μας, αλλά και γενικά στις περιπτώσεις τις δικές σας. Και θέλουμε να νιώθετε ότι θα ακουστείτε σε αυτό που θα πείτε. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε τη δική σας εμπειρία για να κάνουμε κάτι καλύτερο και είναι και για σας όλο αυτό που γίνεται. Εγώ γι' αυτό ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε τη γλυκύτατη Χριστίνα. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθείτε, αν έχετε φτάσει ειδικά μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο. Σας υπερευχαριστούμε για τη στήριξη. Και κάπου εδώ ένα άλλο επεισόδιο, ακόμα ένα επεισόδιο on air της IGM Ioanna 2024 φτάνει στο τέλος του. Για όλα τα νέα μας στην ομάδα, μην ξεχνάτε να εγγραφτείτε στο κανάλι μας στο YouTube, αλλά και να μας ακολουθήσετε στα social media, όπου ανεβαίνει αρκετά ενημερωτικό, αλλά και διασκεδαστικό, με συγχωρείτε, περιεχόμενο. Κλείνοντας αυτό το επεισόδιο, θυμίζουμε πως η επιστήμη είναι μέρος της καθημερινής ζωής όλων, όπως είχε πει και ο Bill Nye, και μέχρι την επόμενη φορά, stay on air. Σας ευχαριστούμε, γεια σας!